Σίγουρα είναι μεγάλη εμπειρία. Το περιμέναμε πολύ καιρό από τότε που μάθαμε ότι θα παίξουμε τη Tottenham. Σίγουρα όταν παίζεις με τόσο πολύ κόσμο είναι αξέχαστες αυτές τις στιγμές. Θέλεις να παίξεις με όρεξη και να δώσεις το καλύτερο σε αυτό. Όταν παίζεις με 10 καλύτερα από ό,τι έπαιζες με 11, αυτό δείχνει λίγο ότι μήπως να βγεις ήταν τρακαρισμένοι, μήπως ήταν περισσότερο αγχωμένοι και στην πορεία καταλάβατε ότι μπορούσατε να πάρετε πράγματα με το παιχνίδι. Ξέραμε ότι τότε να μην είναι πολύ καλή ομάδα, με ποιότητα. Δεν νομίζω ότι τους φοβηθήκαμε. Ξέραμε την αρχή ότι θα πιέσουμε, ότι θα παίξουμε στα ίσα. Τώρα με 10 όντως παίξαμε λίγο καλύτερα, αλλά έτσι είναι αυτά τα μάτς. Ήταν εξ αρχής μια δύσκολη αποστολή, πόσο μάλλον να παίξεις με 10 παίξεις κοντά σε αυτήν την ομάδα. Η εικόνα που δείξατε και η αντίδρασή σας, τι δείχνει για τις δυνατότητες? Σίγουρα όλα τα παιδιά έχουν ταλέντο, όλοι δουλεύουν κάθε μέρα. Προσπαθούμε να δείξουμε το τι αξίζει ο καθένας. Θέλουμε να κάνουμε μια καριέρα υψηλή όλα τα παιδιά. Και αυτός είναι ο στόχος μας. Προσπαθούμε συνέχεια για το καλύτερο. Επόμενος στόχος για φέτος, επειδή τελείωσε τώρα μια πορεία. Ναι, σίγουρα. Επόμενος στόχος είναι να πάρουμε το πρωτάθλημα. Είμαστε αρκετά βαθμοί μπροστά. Θέλουμε να διατηρήσουμε το αίτητο και να παίζουμε το κάθε μάτς ξεχωριστά σαν να είναι τελικός. Μήπως και με πρωταθλήτρια την πρώτη ομάδα θα είναι και διαφορετική διοργάνωση χρόνου για εσάς, που θα πάτε από όλη άλλη διαδρομή? Δεν το γνωρίζω αυτό ακόμα, αλλά σίγουρα κάπως έτσι.